Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε σε αυτό το webinar που διοργανώνεται από την εταιρεία Κτήσεις Sol, βασισμένο στο αντίστοιχο webinar του Αμερικανικού Ινστιτούτου Αρχιτεκτόνων του Σαν Φρανσίσκο. Το θέμα του σημερινού webinar είναι ο φυσικός φωτισμός στο δομημένο περιβάλλον. Κάποιες επεξηγήσεις για να ξεκινήσουμε. Μπορείτε να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας μέσω του πίνακα της σελίδας GoToWebinar επάνω δεξιά της οθόνης σας, οι οποίες θα απαντηθούν στο τέλος της παρουσίασης. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας τη στιγμή που αυτές δημιουργούνται και θα τις απαντήσουμε καθώς μας επιτρέπει ο χρόνος στο τέλος. Δεν ενεργοποιούμε εισερχόμενα ηχητικά μηνύματα, θα δεχόμαστε ερωτήσεις μόνο μέσω του διαδραστικού πίνακα, δηλαδή θα εισάγετε τις ερωτήσεις μέσω πληκτρολογίου. Στο τέλος, θα δοθεί ο σύνδεσμος όπου μπορείτε να παρακολουθήσετε τη μαγνητοσκόπηση αυτής της παρουσίασης, αλλά και να κατεβάσετε όλες τις διαφάνειες. Το όνομά μου είναι Κυλαϊδίτη Κωνσταντίνα, αρχιτέκτο μηχανικός, απόφοιτη του London Metropolitan University. Έχω εργαστεί ως αρχιτέκτον από το 2000 σε Λονδίνο και Βόρεια Ισπανία και είμαι μέλος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος από το 2006. Συνεργάζομαι με την Κτήσεις Sol από το 2010 ως τεχνική σύμβουλος και σύμβουλος φωτισμού και προσφάτως έγινα πλέον μόνιμο μέλος της ομάδας εφαρμογών φυσικού φωτισμού ως υπεύθυνη τεχνικού τμήματος στην Ανατολική Ευρώπη. Μια σημαντική διευκρίνηση που θα πρέπει να γίνει είναι ότι το υλικό απορρέει από μελέτες που έχουν διεξαχθεί στο εξωτερικό και πιο συγκεκριμένα στην Καλιφόρνια των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου και παράγοντες όπως το φυσικό φως και η οπτική άνεση λαμβάνονται σοβαρά υπόψη όταν καλούμαστε να κρίνουμε την επιτυχία ή αποτυχία του σχεδιασμού ενός κτηρίου. Στο περιβάλλον της Ελλάδας δεν μπορούμε να πούμε ότι ισχύει κάτι παρόμοιο. Στην Ελλάδα το σύνηθες είναι να χρησιμοποιείται ο τεχνητός φωτισμός στο σύνολό του, ανεξάρτητα από την ποσότητα διαθέσιμου φυσικού ημερήσιου φωτός. Αλλά ευελπιστούμε ότι σίγουρα, λίγο-λίγο, μέρα με τη μέρα, με μικρές αλλαγές στον τρόπο που σκεφτόμαστε και πράττουμε σε ατομικό επίπεδο, θα επιφέρουμε και μια πιο συνολική αλλαγή. Η παρουσίαση έχει χωριστεί σε 3 θεματικές ενότητες. Καταρχήν θα μιλήσουμε για το ρόλο ζωτικής σημασίας που παίζει το φυσικό φως στη ζωή μας, για τους κυρκαδικούς ρυθμούς και κατά πόσο ζούμε ακόμα σε έναν μεσαίωνα οπτικής άνεσης. Η ελλειπής διείσδυση του ημερήσιου φωτός στο δομημένο περιβάλλον, οι λόγοι πίσω από αυτό και εργαλεία που δημιουργήθηκαν για να ξεπεράσουμε αυτά τα εμπόδια είναι θέματα που επίσης θα θίξουμε. Στη συνέχεια θα περάσουμε σε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να φέρουμε αποτελεσματικά το φυσικό φως σε εσωτερικούς χώρους από τη φάση του σχεδιασμού ενός κτηρίου, αλλά και σε υφιστάμενα κτίρια. Σε αυτό το κομμάτι να σημειωθεί ότι εν μέσω κρίσης λίγα νέα κτίρια υλοποιούνται. Το βάρος πλέον πέφτει λοιπόν στην βελτιστοποίηση των χαρακτηριστικών του εσωτερικού υπαρχόντων κτιρίων και στην αναζήτηση τρόπων να μεγιστοποιηθεί η ενεργειακή αποδοτικότητά τους. Καταλήγοντας, θα αναφερθούμε στους τρόπους που το Κτήσεις Sol Group μπορεί να συμβάλλει δραστικά σε τέτοιες επεμβάσεις υψηλής τεχνοοικονομικής αξίας και να προσφέρει λύσεις προσαρμοσμένες στην σημερινή πραγματικότητα με τη μορφή συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης. Ας ξεκινήσουμε την παρουσίασή μας από την αρχή, επιστρέφοντας λίγο στα βασικά. Είμαστε από τη φύση μας ζώα του φωτός. Έτσι εξελιχθήκαμε εν μέσω εκατομμυρίων ετών να είμαστε ξύπνοι και δραστήριοι κατά τη διάρκεια της ημέρας και να κοιμόμαστε κατά τη διάρκεια της νύχτας. Ο οργανισμός μας προσδοκά ότι θα ξημερώσει και ότι η μέρα θα είναι φωτεινή και ότι όταν νυχτώσει η νύχτα θα είναι σκοτεινή. Αλλά από το πρωταρχικό δάμασμα της φωτιάς και τη μετέπειτα εφεύρεση του ηλεκτρικού λαμπτήρα στις αρχές του 20ου αιώνα αρχίσαμε να διεκδικούμε και τη νύχτα για τις αυξημένες δραστηριότητές μας. Αρχίσαμε να εξαπλώνουμε και τις παραγωγικές και δημιουργικές μας ώρες και στη νύχτα. Θελήσαμε με άλλα λόγια να μετατρέψουμε και τη νύχτα σε μέρος της ημέρας. Τα μάτια μας είναι κομμάτι του εγκεφάλου μας. Η ανθρώπινη πλευρά αυτού του φαινομένου ξεκινάει με τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε το φως μέσω του ματιού μας.
αυτό το θαυμάσιο όργανο που ουσιαστικά είναι η επέκταση του εγκεφάλου μας. Κάτι που οι βιολόγοι μόλις πρόσφατα ανακάλυψαν είναι ότι υπάρχουν μη οπτικοί αποδέκτες γάγλια μέσα στο μάτι μας. Τα βλέπουμε εδώ με πορτοκαλί χρώμα να αποτελούν την εσωτερική επιφάνεια του αμφιβληστροειδούς. Τι κάνουν άραγε αυτά τα μη οπτικά κύτταρα μέσα σε ένα οπτικό όργανο? Η λειτουργία τους είναι πολύ σημαντική. Αυτά τα κύτταρα είναι υπερευαίσθητα στο μπλε φως, το οποίο είναι αναπόσπαστο κομμάτι του πλήρους φάσματος του φυσικού φωτός, που γνωρίζουμε και προσδοκούμε. Μόλις δεχτούμε αυτό το μπλε φως, τα γάγλια ενεργοποιούνται και στέλνουν σήμα στον εγκέφαλο ότι είναι μέρα και ότι είναι ώρα να ξεκινήσουμε τις ημερήσιες δραστηριότητές μας. Έτσι, με την έκθεση του αμφιβληστροειδούς στο φυσικό φως, ξεκινάει και ο κύκλος της 24ωρης ανταπόκρισης του οργανισμού, με την παραγωγή των διαφόρων ορμονών όπως η μελατονίνη, που δρά ως αντιοξυδωτικό και προστατεύει το σώμα από την ακτινοβολία, η σερωτονίνη, η ορμόνη της ευτυχίας, η ντοπαμίνη κτλ. Η διαδοχή φωτός σκότους έχει λοιπόν μεγάλη σημασία στον ενδοπρογραμματισμό μας, καθώς επηρεάζει τη διάθεση, τη συγκέντρωση, τη μάθηση, τη μνήμη, την αρτηριακή πίεση, τη λαιμαργία, καθώς επίσης ενισχύει και το ανασωπητικό σύστημα. Η κυρκαδική ρυθμή του ανθρώπινου οργανισμού είναι ένα σύστημα περίπλοκο και πλούσιο. Έτσι μπαίνει σε κίνηση όλη αυτή η διαδικασία ζωτικής σημασίας που πυροδοτείται από το φως της παραγωγής νευρομεταφορέων και ορμονών σε συνάρτηση με την ώρα της ημέρας και την ποιότητα του φωτός. Σε αυτό το διάγραμμα βλέπουμε στην περίοδο ενός 24ωρου από την υψηλότερη έκρηση τεστοστερόνης στις 9 το πρωί μέχρι και την έναρξη έκρησης μελατονίνης στις 9 το βράδυ, πόσο σημαντική είναι η εναλλαγή ημέρας-νύχτας στην ομαλή λειτουργία του ανθρώπινου σώματος. Μελέτες έχουν αποδείξει ότι το φως είναι το ισχυρότερο σήμα που βοηθάει το σώμα μας να διατηρεί μια υγιή επαφή με το εσωτερικό του βιολογικό ρολόι. Πράγμα που μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η καθημερινή επαρκής έκθεση του ανθρώπου στο φως του ήλιου είναι ζωτικής σημασίας. Δυστυχώς, αυτό που συμβαίνει στη ζωή μας στην πραγματικότητα το βλέπουμε στο διάγραμμα αυτό, όπου συγκρίνεται η ημερήσια έκθεσή μας στον ήλιο, που σημειώνεται με την κόκκινη γραμμή, με την ημερήσια έκθεση των προγόνων μας, οι οποίοι είχαν νύχτες απόλυτου σκοταδιού και ημέρες γεμάτες φως. Σήμερα η ρουτίνα μας έχει αλλάξει καταστροφικά. Τα μάτια μας πλέον βλέπουν λιγότερο φωτεινές ημέρες και λιγότερο σκοτεινές νύχτες. Ξυπνάμε το πρωί, βγαίνουμε από το σπίτι για να μπούμε στο μέσο μεταφοράς μας, εκτιθέμεθα για πολύ λίγο στο ηλιακό φως, για να μπούμε στο χώρο εργασίας μας, όπου συνήθως καθόμαστε κάτω από μια λάμπα φθορείου, που καλύπτει ένα μικρό κομμάτι του χρωματικού φάσματος. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, με λίγη τύχη, ίσως να βγούμε για 1-2 μικρά διαλύματα, για να επιστρέψουμε ξανά στο σπίτι μας πλέον το απόγευμα. Μια σημαντική συνέπεια λοιπόν είναι ότι αναζητούμε απεγνωσμένα το φως της ημέρας, όπου και αν βρισκόμαστε, γιατί είναι κάτι που μας λείπει. Μας ελκύει το φυσικό φως και τα φυσικά φωτιζόμενα κτίσματα, όπως αυτό για παράδειγμα μιας βιβλιοθήκης. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε μόλις διαλέξουμε το βιβλίο μας είναι να κοιτάξουμε γύρω μας αναζητώντας ένα παράθυρο. Μετά παίρνουμε το βιβλίο μας και καθόμαστε δίπλα στο παράθυρο. Και αυτό συμβαίνει όχι μόνο στη βιβλιοθήκη, αλλά και στο αεροδρόμιο, σε ένα εστιατόριο, γιατί πραγματικά λαχταρούμε το φως της ημέρας. Ασυνείδητα, αλλά και σε όλα τα επίπεδα της συνειδητότητας, ποθούμε το φως της ημέρας. Εδώ βλέπουμε κάποια από τα θαυμάσια πλεονεκτήματα του φυσικού φωτός, όπως η αύξηση παραγωγικότητας των εργαζομένων σε χώρους με φωτισμένους φυσικά, η βελτίωση της υγείας, αλλά και η σημαντική εξοικονόμηση ενέργειας, έως και 80%. Παράλληλα, πρέπει να σημειωθεί και η μοναδική ιδιότητα του φυσικού φωτός να αποδίδει πιστά το χρωματικό φάσμα στο σύνολό του. Εδώ βλέπουμε διάφορες πηγές φωτός, τις χρωματικές θερμοκρασίες που τις χαρακτηρίζουν, καθώς και το κομμάτι του χρωματικού φάσματος που καλύπτουν. Το φυσικό φως διασφαλίζει τη σωστή απόδοση των χρωμάτων, πράγμα που ενδιαφέρει ειδικά τα καταστήματα και σούπερ μάρκετ, όπου τα προϊόντα και η οπτική ποιότητά τους παίζει καθοριστικό ρόλο στις πωλήσεις τους. Προσοχή,
Αυτό δεν αφορά μόνο τις βιομηχανίες χρωμάτων, βερνικιών, επίπλων και εκδοτικούς οίκους, αλλά θα μπορούσε να γλιτώσει και τον καθένα μας από κάτι σαν κι αυτό. Ή κάποιες φορές μπορεί να επιλέξουμε ένα ρούχο γιατί μας άρεσε ιδιαίτερα το χρώμα του, μόνο και μόνο για να επιστρέψουμε στο σπίτι και να ανακαλύψουμε ότι κάποιο λάθος πρέπει να έγινε γιατί αυτή η μπλούζα έχει άλλο χρώμα. Αν λοιπόν το φως της ημέρας είναι αυτό το καταπληκτικό φαινόμενο που απολαμβάνουμε τόσο λίγο σε σχέση με τους προγόνους μας, γιατί να μην κτίζουμε κτίρια που να κατακλείζονται από φως, κτίρια που να είναι χαρά μας να χρησιμοποιούμε? Ο σχεδιασμός φυσικά φωτιζόμενων κτίριων είναι μια πρόκληση. Ένας από τους κυριότερους λόγους λοιπόν είναι ότι είναι πραγματικά δύσκολο να σχεδιάσουμε κτίρια με καλό φυσικό φωτισμό. Οι αρχιτέκτονες που βρίσκονται στο σημερινό ακροατήριο θα το έχουν ζήσει. Ο ήλιος καταρχάς είναι μια σταθερά κινούμενη πηγή φωτός. Οι καιρικές συνθήκες και η νεφοκάλυψη αλλάζουν με τις εποχές και αποτελούν τους πλέον απροβλεπτούς παράγοντες. Ο προσανατολισμός του κτηρίου είναι κάτι που σπάνια μπορούμε να ελέγξουμε και το σημείο του ορίζοντα στο οποίο στρέφεται το κάθε άνοιγμα δίνει εντελώς διαφορετική ποιότητα φωτός. Η θάμβωση, η διείσδυση δηλαδή φωτός υπερβολικής έντασης, είναι ένα φαινόμενο που συνοδεύει το φυσικό φως και αποτελεί μειονέκτημα της εφαρμογής μεγάλων ανοιγμάτων, για παράδειγμα. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν το κτίριο θα ρυθμίσουν τα σκιέστρα, κουρτίνες ή στόρια, για να διασφαλίσουν την υποκειμενική τους άνεση, κάτι που είναι εξίσου απρόβλεπτο με την αναλλαγή του καιρού. Για να σχεδιάσουμε λοιπόν ένα φυσικά καλοφωτισμένο κτίριο, πρέπει να λάβουμε υπόψη τη χρήση που θα έχει αυτό το κτίριο, συν όλα τα παραπάνω. Πράγμα που απαιτεί κάτι από ομαδικές ικανότητες, αλλά και ένα καλά ενημερωμένο προγραμματισμό και σχεδιασμό. Οι περισσότεροι αρχιτέκτονες καταλήγουμε να σχεδιάζουμε όπως μας υπέδειξαν να σχεδιάζουμε. Να σχεδιάζουμε προσπαθώντας να καλύψουμε μέχρι και τη χειρότερη περίπτωση. Έτσι σχεδιάζουμε τη χειρότερη περίπτωση. Εδώ έχουμε ένα κτίριο, ένα γυάλινο κουτί, με ιαλοπετάσματα να καλύπτουν όλες τις όψεις του. Είναι σκοτεινό και έχει απαράδεκτη ποιότητα φωτισμού στο εσωτερικό του. Το φως μέσα στο χώρο έχει μία απόχρωση του μπλε. Οι άνθρωποι το απεχθάνονται και οπότε τι κάνουν? Προσπαθούν να το αντιμετωπίσουν με το να έχουν τα φώτα συνεχώς αναμένα, ακόμα και αν ο ήλιος λάμπει έξω. Και όταν ο ήλιος πέφτει επάνω στην πρόσωψη, αναγκάζονται να κλείσουν τις κουρτίνες για να αποφύγουν τη θάμβωση. Επομένως έχουμε μια σπατάλη υλικού και ενέργειας με αποτελέσματα αντίθετα από τα επιθυμητά όταν σχεδιάστηκε το κτίριο. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι ακριβώς συνέβη όταν σχεδιαζόταν αυτό το κτίριο. Ποια γραμμή σκέψης οδήγησε σε αυτό? Πιθανώς ο πελάτης στη λίστα με τα απαιτούμενα για το νέο κτίριο είχε άφθονα παράθυρα, απεριόριστη θέα προς τα έξω. Ο αρχιτέκτονας λοιπόν ανταποκρίθηκε στην απέτηση του πελάτη με ένα γυάλινο κουτί καλυμμένο με ηλιακές μεμβράνες που θα μείωναν ήλπιζε την υπερθέρμανση του κτιρίου από τον ήλιο, κατά 5 με 10% maximum. Ποιος όμως είναι υπεύθυνος για την ποιότητα του φωτισμού στο εσωτερικό αυτού του κτιρίου? Ο καθένας θα απαντούσε ο αρχιτέκτονας. Μόνο που ο αρχιτέκτονας δεν έχει τον τρόπο να το εκφράσει με κάποιο μετρήσιμο μέγεθος, οπότε και δεν έχει τα απαραίτητα όπλα για να υπερασπιστεί αυτό για το οποίο νοιάζεται, αφού δεν είναι μετρήσιμο ώστε να στηρίξει τις ιδέες του. Και έτσι δεν του δίνεται και θέση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Χρειαζόμαστε λοιπόν ένα καλό σύστημα μέτρησης της ποιότητας και ποσότητας του φυσικού φωτός, που να μας επιτρέπει να μεγιστοποιούμε τα ωφέλη και να ελαχιστοποιούμε την κατανάλωση ενέργειας στο σχεδιασμό μας, αλλά και να έχει μικρό περιθώριο απόκλησης από το πραγματικό αποτέλεσμα. Θα πρέπει να μπορεί να περιγράφει τον καλό, καλύτερο και βέλτιστο σχεδιασμό φυσικού φωτισμού, ώστε να έχουμε μέτρο σύγκρισης. Πόσο φυσικό φως χρειάζεται για την οπτική άνεση? Τι μας παρέχει τα ωφέλη της παραγωγικότητας? Τι είναι απαραίτητο για ένα υγιές βιολογικό ρολόι? Πρέπει να διασφαλίσουμε την υψηλή ποιότητα ενός τέτοιου συστήματος, που ουσιαστικά θα πρέπει να είναι ένας ευαίσθητος δείκτης του καλού φυσικού φωτισμού και που αποσκοπεί στον βέλτιστο σχεδιασμό για την ενεργειακά αποδοτικότερη επίτευξη της άνεσης. Με αφετηρία, χωρίς υπερβολή μιας ντουζίνας ήδη υπαρχόντων αλλά και παροχημένων εργαλείων, συμπεριλαμβανομένου του περιβόητου Daylight Factor, και μετά από μελέτες 2,5 ετών σε 61 κτίρια, καταλήξαμε σε ένα νέο σύστημα υπολογισμού,
Για τη μελέτη ερωτήθηκαν 5 ειδικοί και 10 χρήστες, χρησιμοποιώντας ένα ερωτηματολόγιο που αφορούσε στην άνεση γενικά του κάθε χώρου. Μετά ξεχώρισαν ποια υπάρχοντα συστήματα προσέγγισαν καλύτερα την αξιολόγηση των χρηστών, εφόσον ο σημαντικότερος παράγοντας σε όλους αυτούς τους υπολογισμούς είναι ο άνθρωπος, και ήταν τα εξής δύο. Το Spatial Daylight Autonomy, ή θα το μεταφράζαμε σε κάτι σαν χωρική αυτονομία ημερήσιου φωτός, και το Annual Sunlight Exposure. Έχουμε κάνει ένα μικρό λαθάκι εδώ. Sunlight Exposure. Ετήσια ηλιακή έκθεση. Το 2012 ο IES, ο Σύλλογος Μηχανικής Φωτισμού Βορείου Αμερικής, υιοθέτησε επίσημα αυτά τα δύο συστήματα, με το lead να ακολουθεί αμέσως μετά. Έτσι προέκυψαν λοιπόν αυτοί οι δύο δείκτες για να διασφαλίσουν την επάρκεια και ποιότητα του φυσικού φωτισμού των χώρων ενός κτηρίου. Το Spatial Daylight Autonomy με δείκτη 300/50% μετράει την επάρκεια έντασης φυσικού φωτός για μια δεδομένη επιφάνεια. Πιο συγκεκριμένα, εκφράζει το ποσοστό επιφάνειας ενός χώρου που δέχεται φυσικό φως επίπεδου ίσου ή μεγαλύτερου των 300 λουξ, για τουλάχιστον 50% των ωρών χρήσης του. Οι προτιμούμενες τιμές είναι από 75% και πάνω επιφάνειας ανάλυσης, ενώ αποτελέσματα από 55% μέχρι 75% επιφάνειας ανάλυσης θεωρούνται οριακά αποδεκτά. Το Annual Sunlight Exposure με δείκτη 1250 ώρες αξιολογεί την πιθανότητα οπτικής δυσφορίας από το άμεσο ηλιακό φως, ή αλλιώς πιο απλά ελέγχει την περίπτωση θάμβωσης. Αυτός ο δείκτης λοιπόν ορίζεται ως ποσοστό μιας επιφάνειας ανάλυσης που δέχεται άμεσο ηλιακό φως που υπερβαίνει τα 1000 λουξ για παραπάνω από 250 ώρες του χρόνου. Εδώ το αποτέλεσμα θεωρείται οριακά αποδεκτό όταν δεν υπερβαίνει το 7% της επιφάνειας ανάλυσης, ενώ το ιδανικό είναι να μην υπερβαίνει τα 3%. Οπότε το νέο σύστημα υπολογισμού επαρκούς φυσικού φωτισμού είναι πολύ πιο ακριβές όσον αφορά την άνεση του χρήστη, εφόσον είναι πιο ευαίσθητο πλέον σε πιο πολλούς σημαντικούς παράγοντες όπως το κλίμα, η κλίση του ηλίου, η διαρρύθμιση του χώρου, ο προσανατολισμός, το είδος υαλοπινάκων αφού μας αφορά η μετάδοση φωτός, η γεωμετρία του χώρου, η θέση των επίπλων, ακόμα και τα σκίαστρα που κοσμούν τα ανοίγματά μας. Δεν είναι απλώς διακοσμητικά, όπως καταλαβαίνουμε. Ως αποτέλεσμα, η νέα μέθοδος υπολογισμού ανταμείβει χώρους με μικρότερη διείσδυση του ήλιου, είτε επειδή έχουν καλοσχεδιασμένους προβόλους, είτε είναι βορείου προσανατολισμού, χώρους με μεγαλύτερη διείσδυση φυσικού φωτός, που έχουν δηλαδή ψηλότερα παράθυρα, μεγαλύτερα ανοίγματα και χρησιμοποιούν τεχνάσματα αναδιανομής του φωτός προς το εσωτερικό, χώρους με πολλαπλές πηγές φυσικού φωτός, δηλαδή με παράθυρα σε περισσότερους από έναν τοίχους ή που συνδυάζουν παράθυρα με ανοίγματα οροφής. Κάτι πολύ σημαντικό που παρατηρήθηκε ήταν ότι η καλύτερη διείσδυση του φυσικού φωτός γίνεται από το επίπεδο της οροφής, δηλαδή από οριζόντια ανοίγματα στη στέγη. Παράλληλα, η νέα μέθοδος τιμωρεί χώρους χωρίς σκίαστρα, που επιτρέπουν υπερβολικό άμεσο ηλιακό φως να διεισδύσει, χώρους με μεγάλο βάθος, όπου μεγάλο ποσοστό της χρησιμοποιούμενης επιφάνειας του δωματίου βρίσκεται μακριά από πηγές φυσικού φωτός, καθώς και χώρους με χαμηλά επίπεδα φυσικού φωτισμού, δηλαδή με σκοτεινά ή μικρά παράθυρα. Βλέπουμε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να γίνεται σωστός σχεδιασμός από νωρίς, συμπεριλαμβάνοντας όλους τους κατάλληλους ανθρώπους με γνώσεις και εμπειρία στους αντίστοιχους τομείς. Ας δούμε όμως και κάποιες κινήσεις που θα διευκολύνουν το σωστό σχεδιασμό χώρων με επαρκή φυσικό φωτισμό. Κάποιες είναι οι κινήσεις που θα πρέπει να ενσωματωθούν από νωρίς στο σχεδιασμό ενός κτηρίου, άλλες όμως ενδείκνυνται και για εφαρμογή σε υφιστάμενα κτίρια. Εδώ βλέπουμε τεχνικές ενσωμάτωσης φυσικού φωτισμού στα κτίρια επιγραμματικά, κάθετα ανοίγματα ή παράθυρα, ηλιακά ράφια, έθρια ή φωταγωγή, συστήματα με οπτικές ίνες και ανοίγματα οροφής. Πιο αναλυτικά, τα παράθυρα. Βασικά για το φωτισμό και την επίτευξη διαλόγου μεταξύ εσωτερικού και εξωτερικού, πολύτιμα εργαλεία και εξαρτώνται
η επιτυχία τους εξαρτάται από τον προσανατολισμό σε μεγάλο βαθμό. Λίγοι είναι αυτοί που ξέρουν πώς να χρησιμοποιήσουν σωστά τα ανοίγματα στις όψεις ενός κτηρίου. Κύριο ρόλο παίζει ο προσανατολισμός, στον οποίο ανοίγεται ένα παράθυρο. Στις πλευρές του κτηρίου που βλέπουν σε Ανατολή και Δύση προτιμούνται τα μικρά και λίγα ανοίγματα για να αποφεύγεται η υπερθέρμανση το καλοκαίρι, καθώς και στην πλευρά του Βορρά για να αποφεύγονται οι θερμικές απώλειες κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Η νότια όψη είναι η αγαπημένη. Το ιδανικό είναι να καλύπτεται το 60% από ανοίγματα, ώστε να έχουμε θερμικό κέρδος το χειμώνα. Πιο βαθιά διείσδυση του φωτός λόγω χαμηλής θέσης του ηλίου. Εδώ έχουμε και τις βασικές αρχές του βιοκλιματικού σχεδιασμού. Προσοχή όμως, πρέπει παράλληλα τα νότια ανοίγματα να εξοπλίζονται με οριζόντια σκίαστρα, τα οποία προστατεύουν από υπερθέρμανση το καλοκαίρι, αλλά και με σωστό σχεδιασμό να λειτουργήσουν και ως ηλιακά ράφια. Τα ηλιακά ράφια είναι επίπεδα ή καμπύλα σταθερά οριζόντια στοιχεία με ανακλαστική επιφάνεια που μειώνουν την άμεση ηλιακή ακτινοβολία στην περιοχή κοντά στα παράθυρα και την προωθούν στον υπόλοιπο χώρο. Επίσης, εκτός από το φαινόμενο της θάμβωσης, αποτρέπουν και την υπερθέρμανση κατά τους θερμούς μήνες. Ιδανικό ύψος της τοποθέτησης είναι τα 2 μέτρα, ενώ μεγάλη σημασία στην επιτυχή τους λειτουργία παίζει η υψηλή ανακλαστικότητα της οροφής. Έθρια και φωταγωγή. Ένας κλασικός τρόπος, γνωστός και δημοφιλής από την αρχαιότητα, έφερνε φως στο κέντρο του κτηρίου και τότε έπαιρνε τη μορφή εσωτερικής αυλής, γύρω από την οποία εκτελήσονταν οι καθημερινές δραστηριότητες. Τώρα πλέον απολαμβάνουμε και τα εντυπωσιακά σύγχρονα έθρια, καλυμμένα με γυαλί ή πλεξιγκλάς. Στην ουσία, αυτό που επιτυγχάνεται είναι η μείωση του βάθους των χώρων ενός κτηρίου και η ελαχιστοποίηση των αποστάσεων από τις πηγές φυσικού φωτός. Συστήματα φωτισμού με οπτικές ίνες, η τελευταία λέξη της τεχνολογίας στα συστήματα φυσικού φωτισμού. Η χρήση τους για φωτισμό αναπτύσσεται ραγδαία τα τελευταία χρόνια, καθώς είναι εύκολη στην εγκατάσταση, εύκολη στη συντήρηση, ασφαλής με όλη τη σημασία της λέξης και κατάλληλες για μια τεράστια γκάμα φωτιστικών εφαρμογών. Τέλος, τα ανοίγματα οροφής, όπως οι φεγγίτες, διαφώτιστα και φωτοσωλήνες, έχουν τη μέγιστη απόδοση φυσικού φωτός προς το εσωτερικό, εφόσον ο ουράνιος στόλος είναι η καλύτερη πηγή ημερήσιου φωτός. Δεν δημιουργούν θάμβωση, αφού η γωνία πρόσπτωσης του ηλιακού φωτός είναι μεγάλη και ανάλογα με το υλικό έχουμε και διαφορετικά αποτελέσματα διείσδυσης και διάχυσης. Ας τα δούμε και πιο αναλυτικά. Τα διαφώτιστα είναι από τις πιο δημοφιλείς μεθόδους, κυρίως φυσικά σε βιομηχανικές εφαρμογές. Είναι πολύ διαδεδομένα λόγω του καλού αποτελέσματος που επιτυγχάνουν σε φωτισμό, αλλά και λόγω της οικονομικής τους τιμής σε προμήθεια και σε τοποθέτηση. Δυστυχώς δεν είναι μια λύση που αντέχει στον χρόνο, αφού το υλικό τους πολυμερίζεται, με αποτέλεσμα να θαμπώνουν και να μειώνεται η απόδοσή τους, αλλά και να προκαλούνται διαρροές. Επίσης δεν παρέχουν προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία. Ας δούμε όμως και μια τεχνολογία λίγο πιο εκλεπτισμένη, όπως οι φωτοσωλήνες. Είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα που δεν χρησιμοποιεί καθόλου ηλεκτρική ενέργεια και εκμεταλλεύεται τα βασικά χαρακτηριστικά του φυσικού φωτός, όπως η ανάκλαση και η διάχυση. Αποτελούνται από έναν πολυκαρμπονικό θόλο, στο επάνω μέρος του, που διατηρείται πάντα καθαρός λόγω μορφής και υλικού και επιτρέπει την ανεμπόδιστη διείσδυση του ημερήσιου φωτός. Από ένα σωλήνα αλουμινίου, εσωτερικώς επικαλυμμένο με ειδικό κεραμικό φιλμ, που προσδίδει ένα ποσοστό ανάκλασης 99,7% και που καταλήγει σε έναν πολυκαρμπονικό διαχύτη. Τοποθετούνται συνήθως σε υφιστάμενες στέγες, κυρίως από πάνελ ή και λαμαρίνα, αλλά και σε περίπτωση οροφής από ενισχυμένο σφυρόδεμα είναι δυνατή η εφαρμογή. Ενδείκνυται όμως η δημιουργία των ανοιγμάτων κατά τη διάρκεια της κατασκευής. Είναι δυνατή και η τοποθέτηση σε τελειωμένη πλάκα με κάποια επιπλέον επιβάρυνση. Είναι ένα σύστημα που εφαρμόζεται για παραπάνω από 15 χρόνια, κυρίως σε κτίρια βιομηχανικού τύπου, όπως μονάδες παραγωγής και αποθήκες, αλλά και σε πολυκαταστήματα και σούπερ μάρκετ. Δεν επιτρέπει καθόλου θερμότητα να μεταφερθεί στο χώρο, προστατεύει από την επειραιώδη ακτινοβολία, έχει πολύ υψηλή απόδοση όπου και αν τοποθετηθεί, είτε αυτό είναι σε νεόδμητο είτε σε υφιστάμενο κτίριο, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι έχει μεγάλη διάρκεια ζωής με μηδενικό κόστος λειτουργίας και συντήρησης.
Σας παρουσιάζουμε λοιπόν το Κτίσης Sol Group, μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στον τομέα ενεργειακών υπηρεσιών εδώ και 17 χρόνια, με προϊόντα εξ ολοκλήρου στη γραμμή εξοικονόμησης ενέργειας. Εκτός από τις φωτοσωλήνες Κτίσης Sol Solar Tube, διαθέτουμε το Solar Window, ένα καινοτόμο φεκίτι υψηλής απόδοσης με άριστη σχέση ποιότητας προς κόστος, συστήματα εξαρισμού Solar Star με φωτοβολταϊκό πάνελ, συστήματα φωτισμού με οπτικές ίνες τελευταίας τεχνολογίας, αλλά και συστήματα LED εσωτερικού και εξωτερικού φωτισμού νέας γενιάς. Μετά από πολύχρονη εμπειρία στην μελέτη και εγκατάσταση συστημάτων φυσικού φωτισμού σε Ελλάδα, Ρουμανία, Βουλγαρία, Αλβανία και Κύπρο, η Κτίσης Sol αποφάσισε ότι έχει οριμάσει στον τομέα συντήρησης και στεγανοποίησης, οπότε και επέκτηνε τη δραστηριότητά της και στην πλήρη λειτουργική διαχείριση των εγκαταστάσεων μιας επιχείρησης. Η Κτίσης Sol, εκτιμώντας τις συνθήκες που επικρατούν στην αγορά αυτή την εποχή και έχοντας ως στόχο να διατηρηθεί στην αιχμή των νέων καινοτόμων τάσεων στον τομέα της συνεργατικότητας και νέων συμβάσεων, έχει ξεκινήσει τα τελευταία 2 χρόνια ένα καινούριο πρόγραμμα χρηματοδότησης εταιριών που επιθυμούν να μειώσουν δραματικά τα λειτουργικά τους έξοδα. Στοχεύουμε λοιπόν στη σύναψη συμβάσεων ενεργειακής απόδοσης με ενδιαφερόμενες εταιρείες. Το ΙΠΚ δημιούργησε 2 πρότυπα συμβάσεων, εκ των οποίων η Κτίσης Sol επέλεξε τη σύμβαση διαμοιραζόμενου ωφέλους ως προτιμόμενο μοντέλο συνεργασίας. Οι φάσεις του έργου με βάση αυτό το πρότυπο σύμβασης είναι οι εξής. Καταρχήν γίνεται μια προκαταρκτική μελέτη. Σε αυτό το στάδιο καταγράφουμε το υπάρχον σύστημα φωτισμού και τα χαρακτηριστικά των κτηριακών εγκαταστάσεων υπό εξέταση και γίνεται μια πρώτη εκτίμηση των αναγκών του πελάτη. Μετά περνάμε στο στάδιο λεπτομερή τεχνικού σχεδιασμού. Εκπονείται μια φωτομετρική μελέτη των χώρων, υπολογίζεται κατά προσέγγιση το ποσό εξοικονόμησης στην ενέργεια, αλλά και σε όλους τους λοιπούς παράγοντες όπως η συντήρηση και η παραγωγικότητα. Τρίτον, περνάμε στην υπογραφή της σύμβασης. Μετά περνάμε στην εφαρμογή του εξοπλισμού με πλήρη χρηματοδότηση του Κτίσης Sol Group. Στη συνέχεια γίνονται διορθωτικές κινήσεις στους υπολογισμούς οικονομικού ωφέλους. Ξεκινάει η αποπληρωμή του έργου με μηνιαίες δόσεις, το ποσό των οποίων είναι ποσοστό του οικονομικού ωφέλους από την εκτέλεση του έργου, για να καταλήξουμε με την ολοκλήρωση της αποπληρωμής να περιέλθει η κυριότητα του εξοπλισμού στον πελάτη. Εδώ βλέπουμε μια πολύ απλή και κατανοητή απεικόνιση του συστήματος αποπληρωμής μιας επένδυσης, όπου βλέπουμε ότι η εξοικονόμηση στο λογαριασμό ενέργειας καλύπτει την αποπληρωμή του εξοπλισμού, την αμοιβή της εταιρείας ενεργειακών υπηρεσιών, επί προκειμένου την Κτίσης Sol, αλλά αποφέρει και κέρδος στον πελάτη. Εδώ φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασής μας. Ευχαριστούμε όλους όσους μας παρακολούθησαν. Τώρα θα δούμε και αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Βλέπω μία ερώτηση εδώ που εμφανίζεται 2-3 φορές. Τι εγγύηση και χρόνο ζωής έχουν οι φωτοσωλήνες? Οι φωτοσωλήνες έχουν μία εγγύηση 20 ετών. Η διάρκεια ζωής τους όμως ξεπερνάει κατά πολύ αυτό το χρονικό διάστημα. Η Solar Tube, η αμερικάνικη εταιρεία που ξεκίνησε πριν από 25 χρόνια την τοποθέτηση αυτών των συστημάτων, δεν έχει ακόμα στοιχεία αποτυχίας του συστήματος μετά από 25 χρόνια τοποθέτησης. Μια άλλη ερώτηση εδώ που βλέπω είναι για πόσο χρόνο αποδίδει ο φωτοσωλήνας χωρίς να έχουμε μείωση απόδοσης? Η απόδοση του φωτοσωλήνα δεν μειώνεται καθώς περνάει με το πέρασμα του χρόνου. Λόγω υλικών, όπως είπαμε, ο θόλος δεν επιτρέπει δεν θολώνει, δεν παραμένει τίποτα επάνω του έτσι ώστε να επιφέρει φθορά. Η κεραμική επικάλυψη στο εσωτερικό του σωλήνα
δεν αλλοιώνεται εφόσον είναι μέσα σε κλειστό περιβάλλον και έτσι η απόδοση των φωτοσωλήνων δεν μειώνεται. Έχουμε και μία ερώτηση από την Κρήτη. Αν έχουν γίνει πολλές εφαρμογές στον ελληνικό χώρο. Έχουν γίνει πάρα πολλές εφαρμογές στον ελληνικό χώρο. Έχουμε τοποθετήσει πάνω από 20.000 φωτοσωλήνες σε πάνω από 300 εταιρείες ανά την Ελλάδα. Στο site μας, το www.ktisisol.gr, θα δείτε υλικό, έχουμε και εκτενές πελατολόγιο, αλλά και φωτογραφικό υλικό. Το πελατολόγιο μας έχουμε πάψει να το ανανεώνουμε τα τελευταία χρόνια, γιατί είναι τόσο μεγάλο που δεν υπήρχε λόγος να προσθέσουμε πλέον και άλλους πελάτες. Έχω άλλη μία ερώτηση. Η χρηματοδότηση γίνεται από την εταιρεία μας? Ναι, η χρηματοδότηση γίνεται εξ ολοκλήρου από την εταιρεία μας και αποπληρώνεται με μηνιαίες δόσεις ποσοστό της εξοικονόμησης που επιτυγχάνεται. Με το σύστημα οπτικών ινών έως ποια απόσταση κατακόρυφη? Η απόσταση δεν είναι, να διαβάσουμε ολόκληρη την ερώτηση. Με το σύστημα οπτικών ινών έως ποια απόσταση, κατακόρυφη μέσα σε παρένθεση, μπορεί να μεταφερθεί το φυσικό φως? Δεν έχει όριο νομίζω. Και η απόσταση δεν είναι ανάγκη να είναι κατακόρυφη. Μπορεί να κινηθεί σε οποιοδήποτε... γιατί ουσιαστικά είναι οπτικές ίνες. Είναι το σύστημα που χρησιμοποιείται πλέον και στις τηλεπικοινωνίες. Είναι ένα δίκτυο που διευρύνεται παγκοσμίως συνεχώς. Οι οπτικές ίνες έχουν άριστη απόδοση ανεξαρτήτως της απόστασης. Για να δούμε. Νομίζω ότι δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε και σε άλλες